Οι πανελλαδικές ολοκληρώθηκαν και οι υποψήφοι περιμένουν με αγωνία την ανακοίνωση των βαθμολογιών τους. Όσοι δεν έγραψαν καλά και δεν καταφέρουν να περάσουν στη σχολή που θα ήθελαν, δεν ήρθε και το τέλος του κόσμου. Υπάρχουν πολλές εναλλακτικές επιλογές σπουδών σε όλους τους τομείς, ώστε να καταφέρουν να φτάσουν στον τελικό επαγγελματικό του στόχο. Τα τελικά αποτελέσματα των πανελλαδικών περιμένουν με αγωνία οι υποψήφοι. Για πολλούς, τα ελληνικά πανεπιστήμια είναι η πρώτη επιλογή. Όσοι όμως δεν τα καταφέρουν, υπάρχουν αμέτρητες επιλογές για να σπουδάσουν και να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους. Αν δεν περάσεις, μετά εντάξει, έχεις τη δυνατότητα να πας σε μια ιδιωτική, άμα έχεις την οικονομική δυνατότητα. Μετά μπορείς να το ξανασκεφτείς, να δώσεις και δεύτερη φορά. Τώρα αυτό είναι ανάλογα με το χαρακτήρα του ανθρώπου. Είναι απλά ένα μέρος, ένα σκαλί στην όλη μας πορεία. Δηλαδή, πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολλές διέξοδοι και να μην απογοητεύεται ποτέ κανένας. Δηλαδή, ο καθένας κάνει την προσπάθειά του και ό,τι βγει, βγήκε. Υπάρχουν πολλές άλλες ευκαιρίες. Υπάρχουν ευκαιρίες που μπορείς και να μην σπουδάσεις και να ασχοληθείς με κάτι το οποίο σου αρέσει και να βγάλεις χρήματα από αυτό και περισσότερα από ό,τι θα έβγαζες αν έμπαινες, ας πούμε, σε μια σχολή. Οι υποψήφοι μπορούν να συμπληρώσουν το παράλληλο μηχανογραφικό για εισαγωγή σε δημόσια σχολεία ανώτερης επαγγελματικής κατάρτισης. Εκεί μπορούμε να δηλώσουμε μέχρι 30 ειδικότητες, οι οποίες πολλές φορές είναι και πολύ άμεσα συνυφασμένες και με τις ανάγκες της αγοράς εργασίας και είναι ενδιαφέρουσες ειδικότητες, όπως για παράδειγμα ο επιμελητής πτήσεων, ο βοηθός εργοθεραπευτή, ο τεχνικός μηχανοτρονικής οχημάτων, ο τεχνικός αγροτουρισμού και πολλές ακόμα σε διάφορες περιοχές της χώρας. Το δεύτερο μηχανογραφικό είναι το λεγόμενο μηχανογραφικό για τα δημόσια κυπριακά πανεπιστήμια, όπου χωρίς να δώσουν πρόσθετες εξετάσεις, απλά συμπληρώνουμε την αίτηση εισδοχής ελλαδιτών 17 με 26 Ιουλίου και εκεί διεκδικούμε την εισαγωγή μας με βάση τους βαθμούς που έχουμε γράψει πανελλαδικές και για τα δημόσια κυπριακά πανεπιστήμια, όπου προσφέρονται όλα τα βασικά προγράμματα σπουδών. Υπάρχουν και ιδιωτικά πανεπιστήμια. Το εξωτερικό έχει πολλά πανεπιστήμια που μπορεί κάποιος να ασχοληθεί. Προφανώς υπάρχουν και άλλοι διέξοδοι. Δηλαδή και οι ιδιωτικές σχολές υπάρχουν, επίσης υπάρχει η δυνατότητα να ξαναδώσεις, οπότε δεν κρίνεται όλο από τη μία φορά που θα δώσουμε. Σίγουρα δεν κρίνεται το μέλλον ενός παιδιού και η ζωή του από τις πανελλαδικές, απλά πιστεύω είναι ένα μέσο στο οποίο μπορεί να βελτιώσει τη ζωή του. Υπάρχει πάντα η επιλογή οι απόφοιτοι να καταθέσουν μηχανογραφικό με το 10% την επόμενη χρονιά ή και να δώσουν ξανά πανελλαδικές εξετάσεις. Άμα θέλει να ασχοληθεί με κάτι που δεν χρειάζεται πανελλήνιες, δεν νομίζω ότι έχει αξία να ξαναδώσει. Γιατί και να ξαναδώσει και να πάει κάπου που δεν θέλει. Εντάξει, πιο πολύ εμείς δίνουμε αξία στο πτυχίο που θα πάρουμε, όχι το πτυχίο σε εμάς. Μία άλλη εναλλακτική έχει να κάνει με την ιδιωτική εκπαίδευση, είτε μιλάμε για τα ιδιωτικά ΙΕΚ, είτε μιλάμε για τα κολέγια, όπου εκεί θα βρούμε ένα τεράστιο αριθμό προσφερόμενων προγραμμάτων σε διάφορους κλάδους και τομείς σπουδών. Σαφώς και είναι και η φοιτηση στο εξωτερικό. Έχουμε να κάνουμε με πάρα πολλές διαδικασίες και επιλογές εδώ σε αυτή την περίπτωση, όπου μπορούμε να βρούμε χώρες όπως η Ολλανδία που έχουν ένα σχετικά χαμηλό επίπεδο διδάκτρων και αρκετά ενδιαφέροντα προγράμματα σπουδών, στα οποία αποτελούν και πολύ μεγάλη επιλογή και χώρα προορισμού τα τελευταία χρόνια για χιλιάδες Έλληνες αποφύτους. Θεωρώ ότι μόνο από τους πανελλήνιες κρίνεται κάποιος επιτυχημένος. Αρχικά υπάρχουν τόσες ιδιωτικές σχολές που σου δίνουν πολύ καλύτερες ευκαιρίες, θεωρώ. Σε κάποιες περιπτώσεις βέβαια. Οπότε, όχι, δεν είναι το τέλος του κόσμου, είναι δυνατόν. Εντάξει, ο καθένας κάνει ό,τι μπορεί. Και στην τελική, ό,τι γίνει θα είναι για καλό, εγώ αυτό πιστεύω. Η φοιτηση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση αποτελεί ένα σημαντικό σταθμό στη ζωή αρκετών νέων, όμως σε καμία περίπτωση δεν είναι και η μοναδική επιλογή. Μέχρι και την 3η 25 Ιουνίου θα μπορούν οι υποψήφοι των πανελλαδικών εξετάσεων να καταχωρήσουν ή να επιβεβαιώσουν τον αριθμό του κινητού τους τηλεφώνου στην πλατφόρμα smsresults.minedu.gov.gr για να ενημερωθούν με γραπτό μήνυμα για τις βαθμολογίες στο σύνολο των μαθημάτων που εξετάστηκαν και για το τμήμα εισαγωγής τους.